Γεια σας παιδιά, χθες είχαν αγώνες οι ελληνικές ομάδες, ο ΠΑΟΚ, ο Παναθηναϊκός και ο Ολυμπιακός, και θα συζητήσουμε λίγο για τα αποτελέσματα και για το πώς έπαιξαν οι ομάδες. Ας ξεκινήσουμε πρώτα από τον Παναθηναϊκό, που είχε και το πιο σημαντικό παιχνίδι άλλωστε. Ο Παναθηναϊκός ιτήθηκε 4-1 από την Chelsea. Στο πρώτο ημίχρονο ήταν σχετικά ανώτερος, παρόλα αυτά δέχτηκε ένα γκολ, ενώ ήταν το χειρότερο ίσως δεκάλεπτο της ιστορίας του στο δεύτερο ημίχρονο, όπου δέχτηκε 3 γκολ. Αργότερα ο Πελίστρη μείωσε σε 1-4 στο 70. Παρόλα αυτά ο Παναθηναϊκός δεν κατάφερε να πάρει κάτι περισσότερο από το παιχνίδι. Συνεχίζουμε με τον Ολυμπιακός. Κατάφερε να πάρει τη νίκη χθες, κερδίζοντας 0-1. Ο Ολυμπιακός επίσης είχε και την ευκαιρία να βάλει και δεύτερο γκολ με τον Ελκαμπή. Δεν τα κατάφερε όμως, καθώς ο striker του Ολυμπιακού έστειλε την μπάλα out. Συνεχίζουμε τώρα με τον ΠΑΟΚ. Ο ΠΑΟΚ ήρθε ισοπαλία με τη Βικτόρια Πλουζέν. Να σημειωθεί πως η Βικτόρια πήρε 2 κόκκινες κάρτες. Αυτό ήταν λοιπόν παιδιά το βίντεο για σήμερα. Αν σας άρεσε, κάντε ένα like, κάντε ένα subscribe και να πατήσετε και το καμπανάκι, επειδή είμαστε πολύ κοντά από τους 200 εγγεγραμμένους. Ευχαριστούμε, τα λέμε στο επόμενο βίντεο.